Τώρα ερχόμαστε στο αυτό. Τι μπορεί να γίνει, πώς θα διαρκέσει αυτό και τι θα γίνει. Και όπως βλέπουμε, το τσιτώνουν σε τέτοιο σημείο που να μην υπάρχει. Να σταματήσει ο διάλογος. Έτσι. Ακριβώς. Και έχει σταματήσει ο διάλογος. Φύγανε οι Αμερικάνοι. Όταν οι Αμερικάνοι είπαν εμείς πάμε στο Ομάν για τον 7ο γύρο, λένε αυτοί δεν πάμε εμείς με αυτές τις συνθήκες. Λοιπόν, ο IDF λέει σε 1 έως 2 εβδομάδες θα έχουμε τελειώσει, λέει, με αυτούς. Σε 2 μέρες περνάει η 1 εβδομάδα. Το βλέπω πολύ αισιόδοξο. Εκτός αν παρέμβουν οι Αμερικανοί. Και εδώ έχουμε το ένα θέμα, Σπύρο, να πούμε. Γιατί βλέπουμε συνέχεια ο Τραμπ να κάνει. Να ακολουθεί τις ίδιες δηλώσεις. Ναι. Θα επιτεθώ, θα κάνω, θα ράνω, θα φτιάξω. Εγώ θα σας πω πότε θα κάνω, γιατί θα κάνω. Δεν έχει μια σταθερότητα και η κατάσταση είναι. Βέβαια πρέπει να έχει ένα σχεδιασμό για να παίζει με αυτό το παιχνίδι. Προσέξτε τώρα. Το Ισραήλ έχει πει ότι για να ολοκληρώσουμε το σκοπό του πολέμου θα πρέπει να καταστρέψουμε. Θέλει και να αποφύγει στρατηγία να εμπλακεί ο Τραμπ σε πόλεμο. Θα το δούμε αυτό. Θα συνεχίσουμε από εκεί που σταμάτησε ο Πέτρος. Όσο μπορεί. Ναι, όσο μπορεί. Γιατί έχει και εσωτερική αντίδραση, όπως είπε και ο Πέτρος προηγουμένως. Λοιπόν, λέει ότι αν εμείς δεν εξοντώσουμε τις βάσεις, δηλαδή δεν καταστρέψουμε τις βάσεις στην Νατάνζ, τις υπόγειες γύρω στα 90-100 μέτρα, και τη Φόρντο, ιδιαίτερα τη Φόρντο που είναι κάτω από ένα βουνό κλπ., που είναι η πιο ισχυρή βάση, εκεί γίνεται. Μάλιστα την είχαν κρυφή αυτή τη Φόρντο, τελικά την ανακαλύψαν. Και δεν είναι και εύκολο στρατηγία να ανατιναχθεί αυτό. Δεν ανατινάσετε εύκολα. Τι να ανατιναχθεί. Λοιπόν, τι μπορεί να γίνει. Υπάρχει ένα όπλο, Σπύρο. Για να μην το χτυπήσουν στο πρώτο χτύπημα οι Ισραηλινοί που είχαν διεισδύσει βαθιά μέσα. Χτυπήσαν την Νατάνζ και ρίξαν από πάνω. Ό,τι κτίρια ήταν πάνω από την Νατάνζ, τα ισοπεδώσανε. Λοιπόν, εισόδους, τέτοια κλπ. Συστήματα, ξέρω εγώ, αερογωγών. Το μέσα τι γίνεται. Λοιπόν, και γι' αυτό ο Νετανιάχου ζήτησε από τον Τραμπ να τους δώσει το υπερόπλο που έχουν, που λέγεται μια βόμβα διατρητική. Λοιπόν, η βόμβα αυτή, Σπύρο, είναι η περίφημη βόμβα GPU 57 MOP. Τι σημαίνει MOP? Massive Ordnance Penetration. Δηλαδή είναι bunker buster. Δηλαδή καταστρέφει καταφύγια. Διατρητική. Αυτή η βόμβα ζυγίζει 30.000 λίβρες, είναι 13,6 τόνους και μπορεί να μεταφερθεί και να εκτοξευτεί από ένα μόνο αεροσκάφος. Ποιο είναι αυτό? Το περίφημο, είναι stealth μάλιστα, B2 Spirit όπως λένε. Αυτό το κτίνος, το μεγάλο, ας πούμε, και λοιπά, με τα τεράστια τα φτερά, και είναι και stealth, επαναλαμβάνω, που παίρνει 2 βόμβες τέτοιες μόνο. Λοιπόν, έχει πολλές η Αμερική? Όχι. 20 όλες και όλες. Λοιπόν, τι είχε κάνει? Είχε ρίξει και στους Χούθη, είχαν κάτι αυτά από εκεί και τους τέταψε, ξέρω, 100 μέτρα μέσα. Έριξε μια τέτοια και έριξε το θέμα. Λοιπόν, αυτή η βόμβα, η GPU 57, για να χρησιμοποιηθεί, το Κογκρέσο λέει πρέπει να πάρει άδεια από εμάς. Λέει ο πρόεδρος, όχι, είναι δικαίωμά μου. Εγώ ξέρω τον πόλεμο. Και έχει δίκιο σε αυτό ο Τραμπ. Αλλά βλέπουμε ότι υπάρχει. Δεν είναι εύκολη απόφαση αυτή. Δεν είναι εύκολη απόφαση αυτή. Ο Τραμπ γι' αυτό έφυγε την Κυριακή εσπεσμένος από τους G7. Και τι γίνεται? Υπάρχει μια εσωτερική διαμάχη. Και σοβαρή εμπλοκή των ΗΠΑ πλέον αν χτυπήσουν με μια τέτοια βόμβα. Ακριβώς, γιατί το Ιράν λέει ότι αν εμπλακούν οι ΗΠΑ μέσα εκεί θα χτυπήσουμε και εμείς αμερικανικούς στόχους. Και δεν είναι μόνο αυτό. Μπορεί να δεις καμιά Κίνα να βοηθά, βγαίνει, το κανένα Πακιστάν. Και ο φόβος ο εσωτερικός, διότι θα τον πιέσουν οι εσωτερικοί αντίπαλοι να τον οδηγήσουν στον πόλεμο αυτόν που έλεγε ότι θα κλείσω τους πολέμους. Ακριβώς. Και βλέπω εδώ, Σπύρο, διαβάζοντας το Πολίτικο πριν από λίγο, βλέπω ότι όπως λέει το Πολίτικο, υπάρχει εσωτερική αντίδραση μέσα στην κυβέρνηση. Ακόμα και στα παιδιά. Τα 2 παιδιά του Τραμπ του λένε μην εμπλακούμε εμείς. Έχουμε πει, λέει, ότι φεύγουμε τους πολέμους. Τι πάμε τώρα σε ένα πόλεμο καινούριο? Το ίδιο και ο Τάκερ Κάλσον και ο Μπάνον. Γιατί του πήρε μια συνέντευξη του Τάκερ Κάλσον ο Μπάνον, ο ένας δημοσιογράφος τον άλλον, και λέει, όχι, είμαστε προσιλωμένοι στο μάγκα. Δεν σημαίνει ότι θα γυρίζουμε, θα κάνουμε το μάγκα παντού. Εμείς είμαστε για την Αμερική και δεν εμπλεκόμαστε σε πολέμους που μπορεί μας αφορούν. Που μπορεί να μην μας αφορούν. Μπορεί να μας δημιουργήσουν θέματα, ας πούμε, μακροχρόνια κλπ. Λοιπόν, και βλέπουμε και άλλους ρεπουμπλικάνους να του λένε όχι. Όμως
Βλέπουμε ακόμα και την Τάλση Γκάμπαρτ από τη CIA. Τους οποίους θα τους λάβει σοβαρά υπόψη. Ναι, δεν μπορεί να τους λαμβάνει, αλλά επειδή είναι και ξεροκέφαλος αυτός από ό,τι λένε ακούει περισσότερο από όλους ποιον, το διοικητή της CENTCOM, το στρατηγό Έρικ Κουρίλα. Η CENTCOM είναι Central Command και είναι η διοίκηση των Αμερικανών στη Μέση Ανατολή. Με τις 3 βάσεις, και όχι μόνο 3, έχουν κι άλλες. Λογικό δεν να τον ακούει αυτόν. Τον έχει εκεί. Είναι ο διοικητής των βάσεων στη Μέση Ανατολή, δεν θα τον ακούσει. Ακριβώς. Ο οποίος του λέει χτυπάμε, του λέει. Και τελειώνουμε το κακό αυτό. Δεν τα αφήνουμε ημίμετρα και λιπάσουμε. Διότι μόνο εμείς μπορούμε να καταστρέψουμε τις 2 αυτές βάσεις και να σταματήσουμε. Αν πάμε σε συμφωνίες που ξέρουμε ότι αύριο δεν θα ξανακάνουν πάλι αυτοί τέτοια. Τώρα, άμα τους χτυπήσει αυτές τις βάσεις για να ξανακάνουν αυτό, θα περάσουν 2-3 δεκαετίες. Άρα δεν είναι. Είναι μια λύση αυτό που λέει και το Ισραήλ. Εδώ που έχουν φτάσει, ναι, η ριζική εξόντωση ίσως είναι η λύση. Όχι των Ιρανών. Όχι, των πυρηνικών. Των πυρηνικών εγκαταστάσεων. Εδώ βλέπουμε... Ούτως ή άλλως δεν είναι πυρηνική βόμβα για να πεις ότι θα έχει επιπτώσεις. Σε ένα πράγμα εκεί θα γκρεμιστεί και... Εχθές ο Κουρίλα, ο οποίος ονομάζεται και Γορίλας, γιατί και είναι και ένας σκληρός τύπος, δεν μιλάει στην τηλεόραση ποτέ κλπ. Πριν από 2 χρόνια από ό,τι διάβαζα, κάπου σε ένα αεροπλάνο, κάποιος αεροπόρος του είπε μια αυτό εκεί και το δίνει μια σμπροξιά και τον κόλλησε στο τέτοιο αυτό. Και έγινε έρευνα τι θα γίνει για τον στρατηγό, πρόσεξε, τον τετράστρο στρατηγό. Εχθές ενημέρωσε τον Τραμπ για να πάρει την απόφασή του. Ο Χέξετ, ο υπουργός άμυνας, τον σέβεται, λέει. Για να τον έχουν εκεί οι Αμερικανοί. Κάποιο λόγο έχουν. Και αντιτίθεται, όπως σου είπα, τα 2 παιδιά κλπ. Αντιτίθεται και ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου, ο Νταν Κέιν. Και ακόμα και ο επικεφαλής της πολιτικής Πενταγώνου. Προϊστάμενος του Γκορίλα. Του Γκορίλα. Ο Έλμπριτς Κόλμπι. Είναι αυτό. Και τι γίνεται, από ό,τι φαίνεται. Που υποτίθεται ότι η πρώτη ενημέρωση την παίρνει αυτός από τον Γκορίλα. Λοιπόν, παρόλα αυτά, βλέπουμε ότι επικρατεί η άποψη του Γκορίλα και βλέπουμε αναπτύξεις μαχητικών αεροσκαφών στην περιοχή εκεί. Έχουν έρθει F-16, F-22, F-35 και ένα δεύτερο αεροπλανοφόρο που εισηγήθηκε ο Γκορίλα που έρχεται στην περιοχή. Ναι, μια σπάνια περίπτωση, γιατί ήδη είναι ένα αεροπλανοφόρο και έρχεται και δεύτερο. Έρχεται το. Έχει πάει το Nimitz. Ναι, είναι το Nimitz εκεί. Το οποίο είναι το μεγαλύτερο. Ακριβώς. Όταν λέμε αεροπλανοφόρο. Φορτωμένο με τα πάντα πάνω. Τα πάντα, ακριβώς. Όταν λέμε αεροπλανοφόρο, Σπύρο, και αγαπητοί φίλοι, δεν μιλάμε ένα πλοίο μόνο αεροπλανοφόρο. Και τα συνοδευτικά. Τα συνοδευτικά, τα υποβρύχια από κάτω κλπ. Δημιουργούν ένα στόλο 8-10 πλοίων μαζί. Άρα λοιπόν, αντιλαμβάνεις, συν την αεροπορική δύναμη που έχει. Η δύναμη πυρός που έχει αυτό το πράγμα. Η οποία πλησιάζει περίπου στα 100 αεροσκάφη. Η δύναμη πυρός είναι φοβερή. Πυρηνικά έχουν αυτά πάνω. Λοιπόν, δεν θα έχουν λες. Λοιπόν, 2 αεροπλανοφόρα. Τι μπορεί να κάνουν, πού μπορούν να χτυπήσουν. Εκτός από τις βάσεις, μπορούν να χτυπήσουν και το νησί Χάρκ και να κλείσουν τα στενά του Ορμούζ. Οπότε, περιμένουμε, είμαστε στη αναμονή. Δεν νομίζω κι εγώ. Για τα στενά του Ορμούζ, γιατί εκτός από την Κίνα θα έχουν προβλήματα όλη η οικονομία, όχι τόσο οι Αμερικανοί. Οι Ιρανοί. Από εκεί άρα δεν τα βλέπω. Ούτε το νησί να χτυπήσει αυτό το Χάρκ. Οι πιθανότητες, στρατηγοί πηγαίνοντας για τον τέλος, οι πιθανότητες να γίνει αυτή η επίθεση. Λοιπόν, οι πιθανότητες. Φαίνεται από τις κινήσεις του Τραμπ και από αυτά που έχει πει ότι έχει πάρει την απόφασή του. Δεν τη λέει. Έχει πει ότι δεν δώσε ένα τελεσίγραφο και ότι ξέρουμε που είναι. Γιατί στην αρχή είχε πει ότι αν πειραχτεί το κι ένας Αμερικανός θα γίνει εδώ τώρα να δεις. Και τώρα είναι πιο μαζεμένος. Μα έχει πει ο τέτοιος ο Χαμενή, θα χτυπήσουμε τους Αμερικανούς, λέει μετά από εκεί πέρα. Λοιπόν, ίσως και ένας λόγος επειδή έπεσε και ένα βλήμα κοντά στην Αμερικανική πρεσβεία στην Ιερουσαλήμ και τα έχει πάρει. Λοιπόν, εγώ έχω την εντύπωση. Θα είναι και η δικαιολογία του για την επίθεση. Ναι, έχω την εντύπωση ότι. Ο Τραμπ είτε θα διατάξει να χτυπήσουν με τα B2 και τις. Τα B52 έχουν πάει ήδη. Ναι, τα B52 είναι για άλλους βομβαρδισμούς κλπ. Ή θα δώσει δυνατότητα στους Ισραηλινούς να το κάνουν. Μα δεν έχουν B2 οι Ισραηλινοί. Άρα θα συνεργαστούν με τους Αμερικανούς. Αναγκαστικά. Δηλαδή να πετάξουν μαζί με τους Αμερικανούς. Εγώ βλέπω ότι για να τελειώνει αυτή η υπόθεση, γιατί και στο G7 ελήφθη η απόφαση. Είχε δίκιο το Ισραήλ.
ήταν το δικαίωμα της αυτοάμυνας. Και δεύτερον, δεν θα επιτρέψουμε πουδενή να πάρει. Και είδαμε και στο G7 και κάτι άλλο που έγινε και πρέπει να το πούμε, γιατί ουσιαστικά το χτύπημα στο Ιράν έχει παραμέτρους περίεργους και την Κίνα στο βάθος. Και η επίθεση που έγινε από τους G7 για την Κίνα, για τις σπάνιες γιές, για την οικονομία και υπήρξε μια μαζική επίθεση απέναντι στην Κίνα. Βέβαια. Για πολλά πράγματα. Οπότε οι Αμερικανοί, αντιλαμβάνομαι εγώ, ότι με το χτύπημα αυτό θέλουν να δούνε τις αντοχές της Κίνας. Και τις των άλλων, ναι. Ίσως να θέλουν και αυτό, αλλά τους ενδιαφέρει. Φαίνεται, αχνοφαίνεται πολύ πίσω ότι ίσως βολεύεται ο Πούτιν να κάνει τη βρωμοδουλειά, ο Τραμπ με το Ιράν για την Κίνα. Να ησυχάσει και εκείνος. Μα είδαμε και την Ευρώπη για πρώτη φορά. Δεν το δείχνει, αλλά συμπαρατάσσεται με τις ΗΠΑ και λέει ναι, θα κάνουμε εκείνο. Δεν το πολύ χοντρένει με τον Τραμπ. Όχι, δεν το πολύ χοντρένουν. Και μάλιστα άκουσα και τις δηλώσεις του Μέρτς, του Γερμανού καγκελάριου, που είπε το εξής. Η Τουρκία πόσο φοβάται. Θα το πούμε αυτό. Γιατί λοιπόν, έχουμε ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Η Τουρκία το είπε ο Ανδρέας. Ποτέ δεν είχαν σχέσεις. Πάντα είχαν εχθρικές σχέσεις. Ο Μέρτς λέει: το Ισραήλ κάνει την βρώμικη δουλειά για όλους μας, λέει. Αφήστε το να τελειώσει, λέει. Άρα έχουν και την έγκριση και των άλλων. Η Τουρκία λοιπόν είναι εκτός παιχνιδιού. Αυτά που λέει ο Ερντογάν και τέτοια και κάθε μέρα βρίζει το Ισραήλ να έρθει τη λέει Κωνσταντινούπολη. Και τώρα τι λέει. Είναι στο στόχο του Νετανιάχου μάκρο η Τουρκία. Βεβαίως. Ότι βρίσκεται πίσω από αυτές τις ιστορίες. Το έχουν πει. Τώρα που έχουμε κοινά σύνορα στη Συρία, λέει προσέξτε, λέει, μην κάνετε κάτι. Και όταν οι Τούρκοι πήγαν να κάνουν μια βάση στην Παλμύρα, να την εκμεταλλευτούν γιατί την είχαν χτυπήσει οι Ισραηλοί, οι Ισραηλοί την βομβαρδίσανε και είχαμε και Τούρκους νεκρούς. Άκουσες τίποτε να λένε οι Τούρκοι? Όχι. Μόκο. Τίποτε άλλο. Αυτή είναι η κατάσταση. Η Τουρκία χάνει, εκτιμώ, στην περιοχή την επιρροή της με το Ιράν. Η Ρωσία παραμένει ως έχει, διατηρεί τις βάσεις της, θα έχει και την κοιλάδα των χριστιανών, όπως έχουμε πει και άλλη φορά, μεταξύ Ταρτούς και Λατάκιας. Δική της στην περιοχή, θα έχουν βάσεις στη Μεσόγειο, δεν θέλει, θα ελέγχει την περιοχή, δεν θέλει περισσότερα. Μια χαρά είναι η Ρωσία εκεί. Και ας ευχηθούμε και οι δικοί μας να έχουν πάρει τα μέτρα τους εδώ, ναι. Μην κάνει καμιά. Αυτή με τις διείσδυση και τέτοια. Όχι μόνο με τις διείσδυση, ο Τούρκος προκειμένου μπορεί να κάνει καμία κίνηση, τουλάχιστον να έχουν πάρει τα μέτρα οι δικοί μας, εδώ να μην συμβεί τίποτα, να εξορίξει η Τουρκία την αντίδραση προς εμάς εδώ. Η διείσδυση έχει γίνει, Σπύρο, με όλους αυτούς τους λάθος που υπάρχουν. Έχει γίνει. Το θέμα είναι να ξέρουμε τι μας γίνεται. Ακριβώς.